Τι ωραίο να ξεκινάς την ημέρα σου αφιερώνοντας χρόνο στον εαυτό σου, με χαλαρή διάθεση, χωρίς να σε περεσάρει τίποτα. Υπάρχουν τόσο τυχερές γυναίκες? Γιατί αν υπάρχουν, τις ζηλεύω θανάσιμα. Με μισή γουλιά καφέ να σφουγγαρίζω τον εμετό της Ερμήνας και να αφιερώνω όλο μου το χρόνο σε οτιδήποτε άλλο εκτός από τον εαυτό μου. Θα βγεις? Ναι, θα βγω. Έχω πρόβα. Πάλι πρόβα? Τι πάλι? Έτσι θα είναι η ζωή μου από εδώ και πέρα. Γεμάτη μουσική. Α, τέλεια. Και η δική μου? Η δική μου πώς θα είναι? Πιάσε. Η πιο όμορφη στιγμή της ημέρας, όταν όλα στο σπίτι έχουν ησυχάσει και εσύ επιτέλους μπορείς να κάνεις κάτι για σένα. Το φασάρα, Εντάξει, παιδιά, θα στριμωχτούμε λίγο, αλλά τι να κάνουμε. Μωρό μου, είσαι εδώ. Πού να είμαι δηλαδή? Ξέρω εγώ στη μητέρα σου. Στη μητέρα μου, τι να κάνω στη μητέρα μου? Πλακίτσα. Έλα, παιδιά, στείλουμε. Όπα. Έχεις δίκιο. Ρε, πείτε ένα γεια. Γεια. Τι στείλουμε ακριβώς? Θες να μας ακούσεις, παιδιά, πειράζει να μας ακούσει. Όχι, ούτε καν, φίλε. Μπορεί να μας πει για καμιά γνώμη, ξέρω. Τι θα γίνει ακριβώς εδώ πέρα? Πρόβα, αγάπη μου, πρόβα. Το μαγαζί που παίζουμε έχει εκδήλωση, οπότε δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε πρόβα εκεί, γιατί το βράδυ έχουμε live, το καταλαβαίνεις. Βέβαια, σε συμπονώ. Live χωρίς πρόβα. Κουραμπιές χωρίς άχνη. Είναι και αστιούλης. Το παιδί κοιμάται και εγώ έχω διάβασμα. Κοιμάται από τόσο νωρίς. Όταν το παιδί θέλει να κοιμηθεί, το αφήνεις να κοιμηθεί. Και πάση περιπτώσει δεν μπορείτε να βρείτε πουθενά άλλο να κάνετε πρόβα. Τα παιδιά μένουν με τους γονείς τους και οι γονείς τραβώνουν. Και πώς θα πάμε στον μπαρ του Τεό? Αυτό μην το ξανακούσω. Εγώ με τον Τεό δεν θέλω καμία επαφή. Τέλος. Μάλιστα, αντί να είναι ο Τεός τραβωμένος μαζί σου, είσαι εσύ. Ελί, μην ανακατεύεσαι με τα επαγγελματικά μου. Δεν ξέρεις, μη μιλάς. Πάμε να πούμε μια καλημέρα στον μπαμπά και να του δείξουμε τι φτιάξαμε, ναι, ωραία προβατάκια. Τζεμ, ξύπνα, υπναρά. Τι είναι, ρε, Έλλη? Ξύπνα για να πάμε βόλτα, που έχει ωραία μέρα, να κάτσουμε λίγο οι τρεις μας. Νιστάζω. Έλα να κυλιστούμε στα γρασίδια. Σήκω. Τι ώρα είναι? 11, δεν είναι πολύ νωρίς. Και χτύπησε και η αφύπνιση στο κινητό σου και την έκλεισα για να σε αφήσω να κοιμηθείς. 11! Όχι! Έχω φωτογράφηση για το CD. Αμάρε, Έλλη, γιατί το έκλεισες? Ήθελα να σε αφήσω να κοιμηθείς. Επίτηδες το έκανες. Τι έχει μέσα? Γαλοπούλα, τυράκι, ντομάτα. Πω! Υπομονή. Οι ειδικοί λένε ότι όταν καταφέρνουμε και διατηρούμε την ψυχική και σωματική μας υγεία, αυτό δημιουργεί ισορροπία και στη σχέση μας και στο παιδί μας. Ρε, Έλλη, τι κάνεις? Όταν όμως η σχέση μας χαλάει την ισορροπία από μόνη της, τι λένε γι' αυτό οι ειδικοί? Διακοπές. Τι κάνω, ρε Τζεμ, σκουπίζω. Τώρα βρήκες να σκουπίσεις, τώρα που κοιμάμαι. Η σωστή ερώτηση είναι τώρα βρήκες να κοιμηθείς που σκουπίζω, αγάπη μου. Με δουλεύεις? Εσύ με δουλεύεις. Κάποιος έπρεπε να σκουπίσει και αφού δεν το κάνεις εσύ, το κάνω εγώ. Μου ζήτησες να σκουπίσω και δεν το έκανα. Το θέμα είναι να μην στο πω, ρε Τζεμ. Το θέμα είναι να το σκεφτείς μόνος σου. Και καλά, δεν το σκέφτηκες. Τα χνούδια στο πάτωμα που κυλάνε σαν γυρλάντες, τα ψίχουλα που άμα ανοίξω την πόρτα τα κάνουν πανηγύρι τα περιστέρια. Πω γκρίνια, όλα πεντακάθαρα είναι. Δεν τελείωσα, κύριος. Κάτω από τον καναπέ, μόνο μπάζα δεν έχει. Να μην συζητήσω για τα στρώματα σκόνης πάνω στα έπιπλα. Σαν την ποπηλία όταν τη σκέπασε η στάχτη από το ηφαίστειο είμαστε. Κάνει θόρυβο η σκούπα. Αυτός είναι ο αντιλόγος σου σε όλα αυτά που είπα? Δεν μπορείς να τα κάνεις όλα αυτά χωρίς την ηλεκτρική? Βέβαια. Μπορώ να σβαρνίζω και με τη χορταρένια. Κάντο τότε, αφού υπάρχει λύση και δεν το κάνεις. Πω, τι να πω.